Στην πόλη του αθλητισμού και του πολιτισμού είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τους νεαρούς αθλητές και αθλήτριες από όλη την Ελλάδα στην αφετηρία της αγωνιστικής τους καριέρας. Στόχος μας είναι να εμπνεύσουμε και να ενισχύσουμε το πάθος των νέων αθλητών για το handball. Τους περιμένουμε να ξεδιπλώσουν το ταλέντο τους στους αγωνιστικούς χώρους και παράλληλα να καλλιεργήσουν μέσω της άθλησης το ομαδικό πνεύμα και την ευγενή άμυλα. Οι αθλητές και οι αθλήτριες αναμένεται να μας προσφέρουν θέαμα μέσα στο τερέν και εμείς αναλαμβάνουμε να τους προσφέρουμε τη χαρά και τη διασκέδαση μέσα από πολιτιστικά δρόμενα και καθημερινές δραστηριότητες τόσο στα γήπεδα και τους χώρους διαμονής τους, όσο και στους δρόμους της πόλης μας, απολαμβάνοντας παράλληλα τα αξιοθέατα της περιοχής μας.